Αυτή η διαδικασία των 10 παιχνιδιών θα είναι σκληρή και επίπονη, το έχουμε πει από την αρχή. Και καλούμαστε να διαχειριστούμε αυτή την κατάσταση. Πολύ γρήγορα να ξεχάσουμε το σημερινό παιχνίδι και να προχωρήσουμε στο επόμενο παιχνίδι που είναι σε 4 μέρες. Διότι μπροστά μας έχουμε 8 τελικούς και αυτό που πρέπει να κάνουμε γρήγορα είναι να σηκώσουμε κεφάλι. Ήρθε μια ήττα η οποία θεωρώ έχει να κάνει με τη δική μας παρουσία στο γήπεδο. Έχει να κάνει, κατά δική μου άποψη, ότι δεν είχαμε αυτό που είχαμε στο προηγούμενο παιχνίδι. Να έχουμε τον πλήρη έλεγχο του παιχνιδιού, να μπορούμε να έχουμε την μπάλα στα πόδια μας, να παίρνουμε καλές αποφάσεις και να έχουμε τον έλεγχο. Πιστεύω ότι ο Κόλλιας με τις αποκρούσεις του μας κράτησε στο παιχνίδι, διότι είχαν 2-3 πολύ καλές ευκαιρίες οι αντίπαλοι. Δυστυχώς όμως σε μια φάση μας πούλησε το γήπεδο, κατάφερε το Γάλλο και προηγήθηκε και νομίζω ότι μετά από εκείνο το σημείο και μετά έχουμε την πλήρη κυριαρχία, μεταφέρουμε πολύ καλύτερα την μπάλα και πιο γρήγορα. Έχουμε μεγάλη διαθεσιμότητα παιχτών στην περιοχή, βάζουμε πολύ συχνότερα την μπάλα και με καλές προποθέσεις στην περιοχή. Θεωρώ ότι έχουμε κάνει καλές ευκαιρίες και πάρα πολλές προποθέσεις για να σοβαρήσουμε το παιχνίδι. Και αφού δεν το καταφέρουμε, σε μια φάση το Γάλλο μας κάνει το 0-2. Πάει αυτό το παιχνίδι, τελείωσε. Εγώ αναλαμβάνω πλήρως την ευθύνη αυτή της ήττας. Δεν έχω κανένα παράπονο από τα παιδιά. Η προσπάθειά τους ήταν πολύ μεγάλη. Και αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να σηκώσουμε το κεφάλι, όπως είπα, και να συνεχίσουμε. Τους παίκτες μας συνεχίζουμε να τους πιστεύουμε, δεν τους συζητάμε. Και καλούμαστε μέσα σε αυτή τη δύσκολη διαδικασία να βγάλουμε και το χαρακτήρα και να βγάλουμε και το ομαδικό πνεύμα που θεωρώ ότι το έχουμε στα αποδυτήρια σε πολύ μεγάλο βαθμό. Το μυαλό μας ήδη είναι στο επόμενο παιχνίδι.